επιτρέπω σε κανέναν. Ξέρετε ποια είναι η κρίση δημοκρατίας? Κυρία Δούρου, αναφερθήκατε σε ένα θέμα προσωπικού μου, μιλάτε γενικώς. Και εμφανίζονται σήμερα. Οι οποίοι θα πάνε τη χώρα 500 χρόνια πίσω. Άντε βρε νούμερο. Γιατί ξαφνικά χιλιάδες άνθρωποι αντιδρούν βία? Γιατί γίνεται αυτό το πράγμα? Λοιπόν, προφανώς την αυτοδικία δεν μπορούμε να την νομιμοποιήσουμε, να τη βάλουμε μέσα στην καθημερινή πολιτική μας συμπεριφορά και προφανώς είμαστε εναντίον της βίας. Και προφανώς είμαστε εναντίον της βίας. Κύριε Στρατό, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Και προφανώς είμαστε εναντίον της βίας. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ.